Ήσυχα. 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 Έτσι. Έτσι. Ήσυχα. Ήσυχα. Ήσυχα, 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 Ήσυχα. Ήσυχα, λόγω του Παναγιάς. Ήσυχα, ήσυχα. Τι είναι ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Θα με τρώγανε τώρα. Πέρασα κι απ' άλλα κοπάδια ρε, όχι έτσι ρε. Εδώ αυτός ο δρόμος είναι για όλο τον κόσμο, δεν είναι για τα ματριά ρε παιδιά. Θα μας σκοτώσουν εδώ, τι δεν πέρασε. Αν ήταν γυναίκα τι είχαν φάει.